Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο στο κανάλι μου. Στο σημερινό βίντεο θα δούμε έναν τοπικό θρύλο από το Hong Kong. Μια παράξενη παραγγελία που έλαβε ένα εστιατόριο ένα βροχερό βράδυ που έκανε τους ανθρώπους να ανατριχιάσουν μόλις πήγαν την παραγγελία. Μην ξεχάσετε να κάνετε like και subscribe και να πατήσετε το κουδουνάκι για να μην χάνετε κανένα νέο βίντεο. Το Δεκέμβριο του 1989 το Hong Kong ήταν σκεπασμένο από ομίχλη και βροχή, καθώς η πόλη ετοιμαζόταν να κλείσει μια ταραχώδη δεκαετία. Ωστόσο, σε μια ήσυχη γειτονιά των New Territories, τη γειτονιά του Tai Po, μια ιστορία ξετυλίχτηκε που θα άφηνε ακόμα και τους πιο σκληροπυρηνικούς κατοίκους της πόλης να συγκλονιστούν. Όλα ξεκίνησαν στο Chao Chang Ki, ένα μικρό απλό εστιατόριο τσαγιού, τοποθετημένο σε μια σειρά από καταστήματα με τα παράθυρά του να είναι θολωμένα από τον ατμό από τις συνεχείς παραγγελίες ρυζιού και βοδινού. Ένα ιδιαίτερα θλιβερό βράδυ το εστιατόριο έλαβε ένα συνήθιστο τηλεφώνημα. Η φωνή στη γραμμή ήταν μακρινή και παραπλανητική, σχεδόν σαν να προερχόταν από κάπου βαθιά υπόγεια. Αλλά η ίδια η σειρά ήταν ακριβής. Ένα μενού για 4 συμπεριλαμβανομένου του βοδινού κρέατος, ρύζι και μια ποικιλία από πιάτα που φαινόταν υπερβολική για ένα μέτριο σπίτι τσαγιού. Η διεύθυνση που δόθηκε ήταν το Hey How Fai Gardens, ένα μεσαίου ύψος συγκρότημα διαμερισμάτων που οι ντόπιοι γνώριζαν καλά. Ο σερβιτόρος του εστιατορίου σημείωσε τις λεπτομέρειες κάπως έκπληκτος από το σχολαστικό αίτημα, αλλά έσπευσε να δώσει το χαρτί σε ένα παιδί που έφερνε τα φαγητά, ένα νεαρό που λεγόταν Τσέγκ. Καθώς ο Τσέγκ έφτανε στη διεύθυνση, οι στενοί βροχεροί δρόμοι της πόλης απλώνονταν μπροστά τους σαν σιωπηλοί φύλακες. Η μοτοσικλέτα του σταμάτησε έξω από το κτίριο και το κτίριο εμφανιζόταν μπροστά του σκοτεινό και φαινομενικά άψυχο. Η βροχή έπεφτε έντονα και κανένα φως δεν ήταν ορατό από οποιοδήποτε από τα παράθυρα. Μόνο ένα αμυδρό φως του διαδρόμου φωτίζει την είσοδο του κτιρίου, ρίχνοντας τρομακτικές σκιές που φαίνονταν να τεντώνονται και να κουνιούνται σαν να κρύβουν μυστικά. Αφού έριξε μια ματιά στη διεύθυνση και πάλι, ο Τσέγκ δίστασε αλλά ξεπέρασε την ανησυχία του. Πλησίασε την πόρτα και χτύπησε. Ο ήχος αντιχούσε περίεργα κατά τους τσιμεντένιους τοίχους. Για μια στιγμή υπήρχε μόνο ησυχία. Σηκώθηκε το χέρι του να χτυπήσει ξανά, πιο δυνατά αυτή τη φορά, αλλά ακριβώς όπως σήκωσε και ετοιμαζόταν να χτυπήσει, η πόρτα άνοιξε ίσα ίσα για να χωράει ένα χέρι σταματώντας το. Από μέσα στο σκοτάδι ένα χέρι βγήκε, ένα χλωμό λεπτό χέρι που φαινόταν επιπλέει στο μαύρο κενό. Το χέρι άπλωσε αρκετά χαρτονομίσματα του δολαρίου του Hong Kong, τρέμοντας ελαφρώς σαν να ήταν ασταθές ή αφύσικα κρύο. Ακολούθησε μια φωνή βαθιά και ηχηρή, σχεδόν μεταλλικού τόνου. «Αφήστε το φαγητό στο κατόφλι της πόρτας». Ο Τσέγκ παραπονέθηκε ευγενικά, με τα μαλλιά στο πίσω μέρος του λαιμού του να τσιμπάνε καθώς τοποθετούσε προσεκτικά το φαγητό στο χαλάκι μπροστά από την πόρτα. Πήρε τα λεφτά με το βλέμμα του σφιχτό σε εκείνο το παράξενο φάντασμα χέρι που αποσύρθηκε πίσω στο κενό. Η πόρτα έκλεισε πριν καν ανοιγοκλείσει τα μάτια του. Ο Τσέγκ με την καρδιά του να χτυπάει δυνατά σκόνταψε πίσω στο διάδρομο και έσπευσε να φύγει πρόθυμος να απομακρυνθεί από το κτίριο. Όταν επέστρεψε στο εστιατόριο είχε ξεχάσει την ανησυχητική εμπειρία, λέγοντας στον εαυτό του ότι ήταν απλά η περασμένη ώρα και η βροχή έπαιζε παιχνίδια στο μυαλό του. Εκείνο το βράδυ, αφού οι τελευταίοι πελάτες είχαν φύγει και τα μεταλλικά παράθυρα του εστιατορίου είχαν κλείσει, ο ιδιοκτήτης μάζεψε τα κέρδη της νύχτας. Αδιαφορώντας, έψαχνε τις σημειώσεις του όταν ένιωσε μια διαφορετική υφή, ένα εύθραστο, ελαφρύτερο βάρος στο χαρτί. Προς φρίκη του, ανάμεσα στα χαρτονομίσματα του δολαρίου του Hong Kong, βρέθηκαν χαρτονομίσματα γνωστά ως χρήματα της κόλασης, τα οποία κατά παράδοση καίγονται προς τιμή των αποθανόντων προγόνων. Το χέρι του πάγωσε. Οι υπάλληλοι του, αντιλαμβανόμενοι την ανησυχία του, κοίταξαν από πίσω του για να δουν τις τρομακτικές σημειώσεις και οι ψίθυροι συναγερμού κυματίστηκαν σε όλη την ομάδα. Αλλά ο ιδιοκτήτης το αγνόησε, θεωρώντας ότι ήταν μία φάρσα ή ένα παράξενο λάθος στο χειρισμό των μετρητών. Εν τούτοις τα ερωτήματα παρέμειναν. Ποιος είχε βάλει τέτοια χρήματα ανάμεσα στις πληρωμές του και γιατί. Το επόμενο βράδυ συνέβη ξανά.
Άλλο ένα τηλεφώνημα, άλλη μια παραγγελία για το ίδιο υπερβολικό γεύμα, την ίδια διεύθυνση. Αυτή τη φορά ο ιδιοκτήτης αισθάνθηκε ένα κρύο και να σφίγγεται το στήθος του. Ίσως ήταν ένα περίεργο αστείο, κάποιο παράξενο παιχνίδι. Αποφασισμένος να πιάσει τον ένοχο, ανέθεσε στον Τσέγκ να κάνει την παράδοση ξανά, αλλά του είπε να προσέξει πολύ αυτή τη φορά. Για άλλη μια φορά ο Τσέγκ έφτασε στη διεύθυνση. Το κτίριο έμεινε σιωπηλό σαν είχε παγώσει το χρόνο. Άλλη μια φορά η πόρτα άνοιξε ελαφρώς. Το ίδιο χλωμό χέρι επεκτάθηκε και η φωνή αντιχούσε από το σκοτάδι που το καθοδηγεί να αφήσει το φαγητό. Τα χρήματα πέρασαν από χέρι σε χέρι χωρίς περιστατικά. Ωστόσο, όταν επέστρεψε στο εστιατόριο και μέτρησαν ξανά τους λογαριασμούς, ο ιδιοκτήτης βρήκε άλλη μια στίβα από λεφτά των νεκρών κρυμμένα ανάμεσα στις πληρωμές. Θυμωμένος και μπερδεμένος, αποφάσισε να παραδώσει ο ίδιος την επόμενη παραγγελία, ελπίζοντας να αντιμετωπίσει τελικά όποιον ήταν πίσω από αυτό το παράξενο φαινόμενο. Ετοίμασε την παράδοση το επόμενο βράδυ, περιμένοντας με μια ένταση που δεν μπορούσε να ξεφύγει, σαν ένα όρατο νήμα να τον έδαινε στο κτίριο. Όταν η κλήση ήρθε όπως αναμενόταν, δεν έχασε χρόνο. Ο ιδιοκτήτης ανέβηκε στο δικό του μηχανάκι, κρατώντας σφιχτά τη τσάντα διανομής στους ομιχλώδεις δρόμους. Όταν έφτασε, σάρωσε την πρόσωψη του κτηρίου, ελπίζοντας να δει κίνηση σε κάποιο από τα παράθυρα, αλλά δεν υπήρχε τίποτα, μόνο σιωπή που τον πίεζε σαν βάρος. Χτύπησε την πόρτα και σαν να ήταν γραφτό, η πόρτα άνοιξε αρκετά για να αποκαλύψει τη σκιώδη μορφή. Αυτή τη φορά εξέτασε προσεκτικά το χέρι καθώς του έδινε τα χρήματα, αναζητώντας κάποιο στοιχείο για τη ταυτότητα του ανθρώπου. Το χέρι έτρεμε ελαφρώς και παρατήρησε ένα αχνό αποχρωματισμό γύρω από τις άκρες των δαχτύλων, ένα κέρινο κίτρινο χρώμα που έστειλε ένα ρίγο στη σπονδυλική του στήλη. Κρατώντας σφιχτά τα χρήματα, είδε τη φιγούρα να γλιστράει πίσω στο σκοτάδι. Πριν φύγει, προσπάθησε να κοιτάξει μέσα από το στενό κενό στο διαμέρισμα, αλλά το μόνο που μπορούσε να δει ήταν σκοτάδι, σαν κάτι μέσα του να αντιστέκεται ενεργά στο φως. Όταν επέστρεψε στο εστιατόριο, έβαλε προσεκτικά τα χρήματα στην άκρη, χωρίζοντάς τα από τις άλλες αποδείξεις. Αλλά καθώς μετρούσε τα κέρδη του εστιατορίου αργότερα εκείνο το βράδυ, οι χειρότεροι φόβοι του έγιναν πραγματικότητα. Τα χρήματα από την παράδοση είχαν με κάποιο τρόπο ανεξήγητα μετατραπεί σε χρήματα της κόλασης. Ο ιδιοκτήτης, φοβισμένος, επικοινώνησε με την αστυνομία και του είπε την ιστορία που ήξερε ότι θα ακουγόταν γελία. Αλλά οι αξιωματικοί άκουσαν προσεκτικά και συμφώνησαν να ερευνήσουν, έστω και μόνο για να απαλύνουν τους αυξανόμενους φόβους του άντρα. Έφτασαν στο Hay How Fine Gardens. Το κτίριο φαινόταν ακόμη πιο δυσίωνο, καθώς η σιωπή του πίεζε τους αξιωματικούς καθώς ανέβαιναν τις σκάλες. Χτύπησαν και φώναξαν χωρίς να λάβουν απάντηση. Αποφασίζοντας να μπουν με βία, άνοιξαν την πόρτα με μια κλωτσιά και χτυπήθηκαν αμέσως από ένα τείχος σάπιο αέρα. Μια μυρωδιά τόσο σάπια που τους έστειλε πίσω. Μέσα το διαμέρισμα ήταν ένα θέαμα ήσυχου τρόμου. Ένα τραπέζι μάζονγκ καθόταν στο κέντρο του δωματίου και γύρω από αυτό ήταν 4 άψυχες φιγούρες. Νέοι άντρες που έπεφταν στα καθίσματά τους με το δέρμα τους σαν κέρινο, τα μάτια τους ανοιχτά αλλά αόρατα. Τα πλακάκια του μάζονγκ ήταν σκορπισμένα στο τραπέζι, παγωμένα στη μέση του παιχνιδιού σαν να είχαν διακοπεί οι παίκτες και απλά να είχαν πέσει για ύπνο. Τα πτώματα χωρίς ορατά τραύματα φάνηκαν ανέγγιχτα από τη βία. Ωστόσο, μια πιο προσεκτική εξέταση αποκάλυψε τη τραγική αλήθεια. Αυτοί οι άντρες είχαν πεθάνει από δηλητηρίαση από μονοξείδιο του άνθρακα, θύματα ενός αυτοσχέδιου θερμαντήρα με κάρβουνα που είχε σιγά σιγά γεμίσει το δωμάτιο με αόρατο θάνατο. Η ιατροδικαστική εξέταση διαπίστωσε ότι οι άντρες ήταν νεκροί για σχεδόν μια εβδομάδα, αλλά οι γείτονες είχαν αναφέρει ότι άκουσαν το θόρυβο των πλακιδίων του μάζονγκ, το απαλό ψίθυρο των φωνών ακόμη και την προηγούμενη νύχτα. Ακόμη πιο παράξενο, οι ιατροδικαστές ανακάλυψαν φρέσκα τρόφιμα στα στομάχια τους. Βόηο κρέας, ρύζι, γεύματα που φέρεται να είχαν παραγγείλει και καταναλώσει ημέρες μετά το θάνατό τους. Η υπόθεση άφησε την αστυνομία σε σύγχυση. Βρήκαν δαχτυλικά αποτυπώματα στα χρήματα που βρέθηκαν στο εστιατόριο, αποτυπώματα που ανήκαν στους νεκρούς. Καθώς η ιστορία έφτασε στα μέσα μαζικής ενημέρωσης,
Οι φήμες εξαπλώθηκαν στο Χονγκ Κονγκ. Μερικοί εικάζουν ότι αυτά ήταν ταραγμένα πνεύματα παγιδευμένα από ατελείωτες δουλειές που δεν γνώριζαν ότι είχαν πεθάνει. Άλλοι πίστευαν ότι ήταν μια περίπτωση εκδικητικών φαντασμάτων, αλυσοδεμένα στο διαμέρισμα από σκοτεινές δυνάμεις, υποχρεωμένα να ξαναζήσουν τις τελευταίες τους στιγμές ξανά και ξανά, φτάνοντας στον κόσμο των ζωντανών για μια τελευταία γεύση της ζωής που γνώριζαν κάποτε. Από εκείνο το μοιραίο βράδυ του Δεκέμβρη, το μυστήριο της στοιχειωμένης παραγγελίας του Hey How Fi Gardens έχει γίνει το υλικό ενός αστικού θρύλου, μια ιστορία που ψιθυρίζεται σε συνομιλίες αργά το βράδυ και είναι αθάνατη στο λαογραφικό της πόλης. Κάποιοι λένε ότι τις ήσυχες νύχτες το φάντασμα του ήχου των πλακιδίων του Μάζονγκ μπορεί ακόμη και να ακουστεί από το εγκαταλελειμμένο διαμέρισμα, καθώς τα πνεύματα αυτών των 4 ανδρών συνεχίζουν το ατελείωτο φάντασμα παιχνίδι τους, περιμένοντας ένα γεύμα που ποτέ δεν θα ικανοποιήσει πραγματικά την αιώνια πείνα τους. Ένας τοπικός δάσκαλος Feng Shui προσέφερε μια πνευματική εξήγηση, αποδίδοντας το περιστατικό στην άτυχη σκηνική τοποθέτηση του σπιτιού και τη δυσίωνη χρονική στιγμή του θανάτου των θυμάτων. Σύμφωνα με αυτή την ερμηνεία, οι ψυχές των νεκρών παρέμναν τηρώντας τις ζωντανές τους ρουτίνες μέχρι που η επέμβαση της αστυνομίας διατάραξε τη σκοτεινή ενέργεια που τους περιόδεψε. Η έλλειψη άρνησης της κυβέρνησης του Χονγκ Κονγκ σχετικά με το περιστατικό δάνεισε έναν αέρα σιωπηλής αναγνώρισης, εδραιώνοντας αυτή την υπόθεση ως ένα μοναδικό παράδειγμα αναγνωρισμένης παραφυσικής δραστηριότητας. Μεγάλες εφημερίδες και μέσα ενημέρωσης κάλυψαν εκτενώς την ιστορία, καλώντας τη δημόσια ίντριγκα και αναλύσεις για ένα περιστατικό που θολώνει τις γραμμές μεταξύ γεγονότος και λαογραφίας. Πολλοί πιστεύουν πως η ιστορία είναι απλώς ένας θρύλος και όχι πραγματική. Άλλοι πάλι υποστηρίζουν πως αυτός ο θρύλος είναι πραγματικός και πως τα πνεύματα των ανδρών δεν μπορούν να γαληνέψουν. Εσείς τι πιστεύετε? Αυτό ήταν το σημερινό μας βίντεο, ελπίζω να σας φάνηκε ενδιαφέρον αυτός ο θρύλος. Πείτε μας τη γνώμη σας κάτω στα σχόλια. Μην ξεχάσετε να κάνετε like και subscribe και να πατήσετε το κουδουνάκι για να μην χάνετε κανένα νέο βίντεο και θα τα πούμε την επόμενη φορά.